δικός μας άνθρωπος ο οποίος ζει και διαπρέπει στη Μεγάλη Βρετανία. Έχει μεγαλώσει στην Αθήνα, έχει σπουδάσει βιολογία στο Εθνικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο της Αθήνας με μεταπτυχιακό τίτλο στη μοριακή παθολογία και γενετική από το Queen Mary University of London και έχει λάβει το διδακτορικό του από το Πανεπιστήμιο της Γλασκόβης στη βιοιατρική μηχανική. Τέλος πάντων βρίσκεται τώρα εκτός συνόρων εδώ και λίγα χρόνια και έχουμε, επαναλαμβάνω, τη χαρά να τον έχουμε στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής. Καλή σας ημέρα, χρόνια πολλά και καλή χρονιά. Καλημέρα σας, χρόνια πολλά και καλή χρονιά και σε εσάς και στους ακροατές και στην ομογένεια από το παγωμένο Λονδίνο. Ελπίζω να είστε καλά. Παγωμένο, δηλαδή τι θερμοκρασία έχετε εκεί? 0 με 1 βαθμό αυτή τη στιγμή. Α, μάλιστα. Ναι. Ελπίζω αυτό να είναι ήλιος με δόντια και όχι βροχερή ημέρα στο Λονδίνο, γιατί το κάνει ακόμα χειρότερο. Σήμερα όχι, έχει ήλιο με δόντια. Γιατί με 0 βαθμούς θα το πήγαινε μάλλον προς το χιονάκι παρά στη βροχή. Έχει χιονίσει αρκετά στο Ηνωμένο Βασίλειο, αλλά το κεντρικό Λονδίνο ακόμα δεν έχει. Αλήθεια, το κόστος της θέρμανσης εκεί τώρα, επειδή μου το λέτε και είναι ευκαιρία να σας ρωτήσω, επειδή ζείτε εκεί. Το κόστος της θέρμανσης σας επιτρέπει να χρησιμοποιείτε όποιο μέσο τέλος πάντων έχετε χωρίς να το σκέφτεστε? Ναι, εδώ που βρίσκομαι, ναι. Σε πιο βόρεια, δηλαδή στη Σκωτία που βρισκόμουν πιο παλιά, ήταν λίγο πιο ακριβά και ίσως επειδή και τα σπίτια δεν είχαν τόσο καλή μόνωση, ήταν πιο παλιά. Αλλά νομίζω σε σχέση και με την Ελλάδα που μένει γονείς μου είναι πιο καλές οι τιμές. Άρα λοιπόν ένας μέσος μισθός στο Λονδίνο επιτρέπει να μην κρυώνει το χειμώνα, ας πούμε, ειδικά τέτοιες μέρες σαν τη σημερινή όπως μας περιγράφετε. Και εν μέσω κρίσης βέβαια, δηλαδή εν μέσω πριν 2 χρόνια και η κυβέρνηση είχε βοηθήσει ώστε να βάλει ένα πλαφόν στις τιμές. Ναι. Οπότε δεν είχαν αυξηθεί πάρα πολύ και τώρα έχουν εξισορροπηθεί πάλι. Έχω την εντύπωση, τώρα εσείς θα μου το επιβεβαιώσετε γιατί λίγο με τα χρονικά θα μας τα εξηγήσετε, ότι είσαστε ένα από τα παιδιά του brain drain της οικονομικής κρίσης. Σωστά? Ναι, έφυγα ουσιαστικά το 2015 για το διδακτορικό μου. Εν μέσω κρίσης και πιο πριν για το μεταπτυχιακό μου γύρω στο 11-12 που ήμουν πάλι έξω. Είχα προσπαθήσει να γυρίσω στο ενδιάμεσο, αλλά αποφάσισα τότε ότι ήταν καλύτερα να συνεχίσω έξω. Δεν είχα βρει πολλές ευκαιρίες στην Ελλάδα. Μάλιστα. Και είστε εκεί λοιπόν από το 2015. Αυτή τη στιγμή είστε στο Francis Crick Institute στο Λονδίνο. Θα μας μιλήσετε λίγο για το ερευνητικό αυτό κέντρο? Ναι, το συγκεκριμένο κέντρο στην ουσία δημιουργήθηκε άνοιξε τις πόρτες το 2017. Είναι στο κεντρικό Λονδίνο, δίπλα στο Σεντ Πάνκρας, ένας από τους μεγαλύτερους σταθμούς τρένων, στην καρδιά του Λονδίνου. Και στην ουσία κάτω από τη στέγη του έφερε 4 περίπου μεγάλα ερευνητικά Ινστιτούτα που βρίσκονταν ήδη στο Λονδίνο, αλλά ήταν διασπαρμένα. Οπότε ενωθήκαν σε ένα κτίριο, το οποίο συνεργάζεται επίσης και με όλα τα πανεπιστήμια του Λονδίνου, με τα μεγαλύτερα πανεπιστήμια του Λονδίνου. Οπότε στην ουσία δουλεύουν γύρω στα 2.000 άτομα και κάνουμε βασική έρευνα, δηλαδή δεν κοιτάμε απαραίτητα πράγματα που θα έχουν άμεση εμπορευματική εκμετάλλευση, π.χ. από φαρμακευτικές, αλλά κάνουμε πολύ βασική έρευνα από τομείς, έχει μέσα εργαστήρια που δουλεύουν από νευροβιολογία, σε εργαστήρια που δουλεύουν πάνω στο καρκίνο ή πάνω στην ανάπτυξη των οργανισμών, οπότε είναι πολύ διάσπαρτο το επιστημονικό ενδιαφέρον, αλλά αυτό είναι και το ωραίο επειδή συναναστρέφεσαι με ανθρώπους που ασχολούνται με πάρα πολλούς τομείς μέσα στον ίδιο χώρο. Εσείς αυτή την περίοδο ποιο είναι το αντικείμενο της έρευνάς σας προσωπικά? Εγώ προσωπικά πάντα δούλευα πάνω στη βιολογία του καρκίνου και αυτή τη στιγμή μελετάμε, για να το πω πιο απλά, το μεταβολισμό
του καρκίνου και πώς μπορούμε να τον αξιοποιήσουμε για θεραπεία. Και όταν λέω π.χ. μεταβολισμό, ο καρκίνος είναι στην ουσία έχει μια συμπεριφορά που μοιάζει με ένα ζωντανό οργανισμό μέσα στις εισαγωγικά. Οπότε στην ουσία χρησιμοποιούν τα καρκινικά κύτταρα, χρειάζονται ενέργεια για τις ανάγκες τους, για να πολλαπλασιαστούν, για να μεγαλώσουν, χρειάζονται ενέργεια. Οπότε αυτό το μελετάμε σε δύο κατευθύνσεις. Πρώτον, ποια βιοχημικά μονοπάτια χρησιμοποιούν τα καρκινικά κύτταρα ώστε να καλύψουν τις ενεργειακές τους ανάγκες. Οπότε όσα μπορούμε να τα στοχοποιήσουμε ώστε να έχουμε μια θεραπεία του καρκίνου. Και το άλλο κομμάτι που κοιτάω προσωπικά είναι και πώς τα καρκινικά κύτταρα χρησιμοποιούν ενέργεια από άλλους ιστούς του σώματος. Και για παράδειγμα αυτό μας φέρνει στο σύνδρομο της καχέξιας, όπου είναι η ακούσια απώλεια βάρους, η λίπους, η μη από το σώμα μας, το οποίο παρέχει ταυτόχρονα ενέργεια ώστε ο καρκίνος να μεγαλώσει. Και εμείς προσπαθούμε να δούμε τρόπους γιατί συμβαίνει αυτό, επειδή ακόμα είναι πάρα πολύ νωρίς ώστε να ξέρουμε γιατί συμβαίνει και πώς βοηθάει το καρκίνο και πώς μπορούμε να αξιοποιήσουμε αυτό θεραπευτικά. Γιατί για παράδειγμα θα μπορούσαμε να δίνουμε κάποια θεραπεία ώστε να στηρίζουμε τον οργανισμό σαν σύστημα, να προστατεύουμε τον οργανισμό από την απώλεια λίπους, για παράδειγμα, όταν κάποιος έχει καρκίνο, ώστε αυτό να βοηθάει καλύτερα και την θεραπεία του καρκίνου με κλασική χημειοθεραπεία, αλλά και με άλλους τρόπους. Κοιτάμε. Μάλιστα. Άρα λοιπόν υπάρχει ένας στόχος που είναι βέβαια το να είναι πιο αποτελεσματικές θεραπείες κατά του καρκίνου. Εσείς ελπίζετε σε κάτι πιο έτσι συγκεκριμένο στην πράξη, δηλαδή όλη αυτή η έρευνα ότι μπορεί να οδηγήσει σε μια πολύ συγκεκριμένη έτσι θεραπεία που θα βοηθήσει πολλούς ανθρώπους. Πώς ακριβώς, ποιος είναι ο στόχος? Αυτός είναι ο τελικός στόχος. Αλλά ακόμα για να συμβεί αυτό χρειάζεται ακόμα πολλή δουλειά και δεν μπορεί και από ένα μόνο εργαστήριο να προκύψει. Δηλαδή πρέπει να δούμε εμείς τι θα βρούμε και οι συνεργάτες μας που δουλεύουν πάνω στο ίδιο πράγμα τι θα βρουν και πώς θα τα συνδυάσουμε όλα αυτά για να βγει μετά ένα συγκεκριμένο μονοπάτι που μπορεί μια συγκεκριμένη θεραπεία. Πάντως ήδη έχουν γίνει μεγάλα βήματα. Ναι. Έχουν γίνει μεγάλα βήματα και υπάρχει πλέον νομίζω και μια κλινική δοκιμή πάνω στο πώς να κάνεις τον οργανισμό να είναι καλύτερα στους καρκινοπαθείς. Και το άλλο που πρέπει να κάνουμε επίσης είναι και να αυξήσουμε και το πώς αντιλαμβάνεται ο κόσμος τι του προκαλεί ο καρκίνος. Δηλαδή, καμιά φορά χάνουμε λίγο βάρος και δεν το κοιτάμε, δεν καταλαβαίνουμε ότι είναι κάτι... για παράδειγμα, κάποιος καρκινοπαθής, άμα χάσει λίγο βάρος, δεν το θεωρεί σαν κάτι φυσιολογικό, ενώ θα μπορούσε να το αναφέρει στο γιατρό του και να υπάρξουν θεραπείες γι' αυτό και να τον βοηθήσουμε. Άρα λοιπόν η απώλεια βάρους συνδέεται από αυτά που μου λέτε, καταλαβαίνω. Είναι απόλυτα αλληλένδετη με το πώς μπορεί να εξελιχθεί ο καρκίνος, πόσο γρήγορα δηλαδή μπορεί να εξελιχθεί. Ναι. Έχετε την αίσθηση γενικά μετά από όλο αυτό το χρονικό διάστημα που ασχολείστε με την έρευνα κατά του καρκίνου ότι είναι ζήτημα κάποιων ετών στο να φτάσουμε στο σημείο να πούμε ότι έχουμε τελειώσει σαν κοινωνία με τον καρκίνο, σαν επιστημονική κοινότητα, να έχουμε δώσει έτσι τα κέρια χτυπήματα που περιμένουμε έτσι ώστε να πάψουμε να ανησυχούμε σε σχέση με αυτή την αλήθεια, εντάξει, πολύ δύσκολη κατάσταση για τους ανθρώπους, έτσι. Όλοι μας στο κοντινό μας περιβάλλον έχουμε χάσει ανθρώπους από τον καρκίνο και το θεωρούμε ένα πολύ βασικό, έτσι, μια πολύ βασική αιτία απώλειας ανθρώπινης ζωής. Κοιτάξτε, εξαρτάται πάρα πολύ από τη μορφή του καρκίνου, γιατί η θεραπεία συνολικά για όλους τους καρκίνους δεν νομίζω ότι θα υπάρξει.
αλλά για μορφές καρκίνου συνέχεια βελτιώνονται και οι διαθέσιμες θεραπείες, αλλά και οι τρόποι αντιμετώπισης τους. Οπότε και ήδη, δηλαδή σε σχέση με το όπως ήμασταν πριν 20 χρόνια, για παράδειγμα, ή πριν 10 χρόνια, είμαστε πολύ καλύτερα αυτή τη στιγμή. Οπότε ευελπιστώ ότι και στην επόμενη δεκαετία και με την ανάπτυξη νέων τεχνολογιών, όπως είναι η τεχνητή νοημοσύνη ή τα εμβόλια για το καρκίνο, θα έχουμε πολύ καλύτερη αντιμετώπιση κάποιων μορφών καρκίνου. Επίσης, ένα άλλο κομμάτι είναι η πρόληψη και το να βελτιωνόμαστε και στο πώς να προλαμβάνουμε κάποιες μορφές καρκίνου, όπως είναι για παράδειγμα με τη μείωση του καπνίσματος ή τη μείωση του καπνίσματος στους κοινόχρηστους χώρους. Και από εκεί και πέρα είμαι αισιόδοξος ότι όλο και περισσότερες μορφές καρκίνων θα αντιμετωπίζονται στο μέλλον και θα γίνονται πιο πολύ διαχειρίσιμες. Αλλά έχει να κάνει και με τη διάγνωση, δηλαδή πόσο γρήγορα θα τον εντοπίζουμε, γιατί από τη στιγμή που φτάσει σε κάποιο εξελιγμένο στάδιο, μετά είναι πολύ δύσκολο να ανατραπεί η κατάσταση. Τώρα σας ακούμε και θα θέλαμε όλα αυτά να μπορούσαμε να τα κερδίζουμε από τη δική σας τη γνώση και την έρευνα εδώ, στην Ελλάδα. Αλλά δεν ξέρω τι θα ήταν αυτό που θα μπορούσε να σας κάνει, να σας κινητοποιήσει για να αποφασίσετε τελικά να επιστρέψετε στην πατρίδα. Αισθάνεστε ότι απέχει πολύ χρονικά, κάτι τέτοιο? Να δούμε, εντάξει, είναι πέρα από μένα, είναι πάρα πολλοί Έλληνες στο Ηνωμένο Βασίλειο που δουλεύουν πάνω στην έρευνα και όχι μόνο, οι οποίοι κάνουν πάρα πολύ σημαντική δουλειά. Και θα μπορούσαμε, είναι κρίμα, γιατί αυτή τη δουλειά μπορούσαμε με τις κατάλληλες προϋποθέσεις να την κάνουμε και από την Ελλάδα και να βοηθάμε και εκεί την κοινότητα. Το πώς λειτουργεί στην Ελλάδα είναι λίγο, ακόμα δεν έχει ξεκαθαρίσει στο μυαλό και των κυβερνήσεων και του κόσμου πώς λειτουργεί η έρευνα, για παράδειγμα. Στο Ηνωμένο Βασίλειο η βασική έρευνα, αυτό που κάνουμε εμείς, χρηματοδοτείται κυρίως είτε από το κράτος, είτε από φιλανθρωπικά ιδρύματα, είτε από μη κερδοσκοπικά ιδρύματα. Και αυτό δημιουργεί και ένα κομμάτι της κοινωνίας το οποίο ζει από αυτό, ζει από τις σπουδές του, ζει από αυτό που του αρέσει να κάνει και έχει ενδιαφέρον. Οπότε δημιουργεί ένα κοινωνικό στρώμα που μπορεί να μην αμοιβόμαστε, ξέρω εγώ, όπως στο τραπεζικό τομέα, αλλά μπορούμε να ζήσουμε από αυτό στη χώρα αυτή. Ενώ στην Ελλάδα, για παράδειγμα, δεν το έχουμε αυτό. Και το δεύτερο κομμάτι είναι ότι μετά από όλες τις ανακαλύψεις που γίνονται από τη βασική έρευνα, προκύπτουν νέες τεχνολογίες, προκύπτουν πατέντες οι οποίες δημιουργούν ένα έξτρα κομμάτι ανάπτυξης και εν τέλει γυρνάνε πίσω στην κοινωνία. Δυστυχώς και στο παγκόσμιο επίπεδο πολλές φορές η βασική έρευνα, οι βασικές ανακαλύψεις εκμεταλλεύονται στο τέλος από τις μεγάλες φαρμακευτικές. Και αυτό έγινε και στο εμβόλιο για τον κορονοϊό, όπου ενώ οι αρχικές έρευνες είχαν γίνει από δημόσια δαπάνη σε δημόσια πανεπιστήμια, εν τέλει οι μεγάλες φαρμακευτικές σκαρπώθηκαν τα κέρδη. Και δεν είναι απαραίτητα κακό αυτό, απλά έγινε με έναν τρόπο που είδαμε κάποιες συμφωνίες οι οποίες έδωσαν υπερκέρδη σε αυτές τις εταιρείες, δεν γύρισαν πίσω πολλά, δηλαδή διαλέξανε σε ποιες χώρες θέλουν να δώσουν τα εμβόλια, δεν ανοίξαν οι πατέντες, ώστε να αντιμετωπιστεί πιο γρήγορα η πανδημία. Οπότε και εκεί υπάρχουν προβλήματα. Απλά στην Ελλάδα θα έπρεπε γενικά να επενδύσουμε λίγο παραπάνω στην έρευνα, στη βασική έρευνα, και να επενδύσουμε με αξιοκρατικά κριτήρια μέσω των δημοσίων πανεπιστημίων και μέσω δημοσίων ερευνητικών κέντρων. Και νομίζω έχουμε τις προοπτικές να το κάνουμε, αρκεί να υπάρξει η πολιτική θέληση και να γίνει αυτό χωρίς άλλα κριτήρια παρά μόνο με βάση την αξιοκρατία και με σκοπό ότι θα επενδύσουμε πάνω στη βασική έρευνα και στις νέες τεχνολογίες.
Δυστυχώς η Ελλάδα συνήθως γίνεται καταναλωτής τεχνολογιών παρά να παράξει κάτι η ίδια, ενώ πλέον θα μπορούσε να το κάνει. Ζήσατε, παρότι εντάξει είστε νέος, ζήσατε την περίοδο 2020-2022-2023, αυτή την τεράστια προσπάθεια που έγινε από την επιστημονική κοινότητα για τη δημιουργία ενός εμβολίου κατά του κορονοϊού, που έγινε για πρώτη φορά, τουλάχιστον στα χρόνια που ζούμε εμείς, με αυτόν τον τρόπο και με αυτή την πολύ μεγάλη πίεση που υπήρχε. Έγινε δηλαδή, δημιουργήθηκε ένα εμβόλιο πολύ πιο γρήγορα και με πολύ λιγότερα τέλος πάντων στοιχεία δοκιμής, ας πούμε, γιατί αυτό υπάρχει, έτσι, πρέπει να δοκιμαστεί ένα εμβόλιο για μερικά χρόνια για να το θεωρήσουμε έτσι αξιόπιστο και ασφαλές κτλ. Παρ' όλα αυτά όλα όσα γνωρίζαμε τα προηγούμενα χρόνια άλλαξαν, επειδή υπήρχε αυτή η πολύ μεγάλη πίεση από την παγκόσμια κοινότητα να δημιουργηθεί ένα εμβόλιο σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Πώς το είδατε όλο αυτό και τελικά το εμβόλιο για τον κορονοϊό πέτυχε, θεωρείτε, αυτό που επιδίωξε? Κοιτάξτε, σίγουρα ήταν μια τεράστια προσπάθεια. Βέβαια αυτή βασίστηκε σε τεχνολογία, όπως είπα, που είχε ήδη τεσταριστεί στα εργαστήρια πολλά χρόνια ήδη. Οπότε πιο πολύ η προσπάθεια που έγινε έπεσε στο κομμάτι της παραγωγής και στο κομμάτι το να βρουν ακριβώς σε ποιο αντιγόνο, για παράδειγμα, του ιού θα γίνει η ενεργοποίηση του ανοσοποιητικού συστήματος. Κοιτάξτε, διάφορες εταιρείες δημιούργησαν το δικό τους εμβόλιο. Το πώς τεσταρίστηκε γενικά είναι λίγο αμφίβολο, αλλά νομίζω ότι πέτυχε, με την έννοια ότι πολύ γρήγορα ένα κομμάτι του πληθυσμού απέκτησε ανοσία και άνοιξαν λίγο πιο γρήγορα και οι μετακινήσεις μας. Το θέμα είναι ότι και στην Ελλάδα τα μέτρα που εφαρμόστηκαν ήταν πολύ σκληρότερα ίσως από αυτό που χρειαζόταν, με αποτέλεσμα να δημιουργηθούν και να μείνει πίσω και ψυχολογικά, να δημιουργηθούν πολλά θέματα ψυχικής υγείας από τον εγκλισμό και ένας φόβος στην κοινωνία, ενώ στο Ηνωμένο Βασίλειο γενικά ήμασταν λίγο πιο, τα πράγματα ήταν λίγο πιο ήπια. Αλλά τόσο στο κομμάτι του τεσταρίσματος όσο και στο κομμάτι των εμβολίων νομίζω εν τέλει εντάξει βοήθησαν, αλλά σίγουρα δεν τεσταρίστηκαν ίσως όσο θα έπρεπε, γιατί ήταν μεγάλες ανάγκες ώστε να βγουν ώστε να κυκλοφορήσουν, και σίγουρα δεν διανομήθηκαν με τον πλέον κατάλληλο τρόπο παγκοσμίως. Δηλαδή κάποιες χώρες μείνανε πιο πίσω, που μπορεί να μην είχαν τα χρήματα κλπ. Οπότε αργήσαμε λίγο και σαν παγκόσμια κοινότητα να ανταποκριθούμε όπως θα έπρεπε. Μάλιστα. Κύριε Παπαλαζάρου, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ και να ευχηθώ με κάποιο τρόπο να καταφέρουμε όταν θα είστε στην Ελλάδα, έστω και για ολιγοήμερες διακοπές, να σας έχουμε φιλοξενούμενο και εδώ στο στούντιο. Κάποια στιγμή να γνωριστούμε και από κοντά. Ευχαριστώ και πάλι. Καλή επιτυχία σε ό,τι κάνετε. Άλλωστε είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχετε έτσι θετικά αποτελέσματα από την έρευνά σας για όλους μας. Ευχαριστώ πολύ και εσείς να είστε καλά και καλή χρονιά ξανά. Καλή χρονιά. Ελπίζω να είναι μια καλύτερη χρονιά από την προηγούμενη. Το ελπίζουμε και εμείς. Και πάλι ευχαριστώ πολύ. Γεια σας, καλή χαρά. Γεια σας.